Προσπαθείς να μάθεις πέμπτες και δεν ξέρεις ποιο δάχτυλο να βάλεις. Βλέπεις τον άλλο να παίζει με παράμεσο. Βλέπεις να παίζει με μικρό. Και εσύ όταν πας να παίξεις κάνεις αυτό. Και λες τι μπορεί να φταίει. Μεγάλε, είναι ο αντίχειρά σου στο αριστερό. Το πιο σημαντικό σου δάχτυλο και ο τρόπος θα το βάλεις. Όταν παίζουμε πέμπτες, σκέψου να πιάνεις κάτι αειδιαστικό ανάποδα. Ο αντίχειρας με το δείκτη σου πρέπει να είναι παράλληλος και πρέπει να είναι κοντά στη μέση της τασχέρας, ώστε να μπορείς να κάνεις ένα κενό εδώ. Σκέψου ότι όταν ο αντίχειρας σου είναι πάνω, αυτά τα δύο δάχτυλα ενώνονται, ο δείκτης με το παράμεσο. Δεν το θέλεις. Όταν ο αντίχειρας σου είναι κάτω όμως, ο δείκτης με το παράμεσο έρχονται σε μια πολύ καλή γραμμή ευθεία. Τώρα, σχετικά με το αν θα βάλεις μικρό ή δείκτη ή παράμεσο, παράμεσο ή μικρό, έτσι, είναι καθαρά θέμα αισθητικής. Φαίνεται πολύ καλύτερα το χέρι άμα βάλεις το μικρό σου. Ενώ αν βάλεις το παράμεσο, έχεις και ένα μικρό για να μπορείς να φύγεις. Εσύ διαλέγεις. Αν σου άρεσε, κάνε follow και share.